Σήμερα θα δείξουμε αυτό το παπουτσάκι, το λευκό, το οποίο έχει κυτρινήσει η σόλα του και ενώ το πάνω μέρος είναι σε καλή κατάσταση, έτσι φαίνεται πάρα πολύ άσχημο. Αυτό οφείλεται σε πολλούς παράγοντες, όπως η αποθήκευση, ο χρόνος, το πλύσιμο στο πλυντήριο και ο ήλιος είναι πολύ σημαντικός να αποφεύγεται. Τώρα τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Καλό είναι να μην δοκιμάσετε κάτι στο σπίτι, γιατί δεν έχουν ιδιαίτερο αποτέλεσμα, όπως οδοντόκρεμες κτλ. Υπάρχει ειδικό καθαριστικό και ειδικό τρόπος να καθαρίσει αυτό το παπούτσι, οπότε καλό είναι να απευθυνθείτε σε έναν ειδικό, σε έναν τσαγκάρι. Εμείς θα δείξουμε πώς θα είναι το τελικό αποτέλεσμα μόλις το τελειώσουμε. Λοιπόν, έχουμε κάνει τη διαδικασία να ξεκυτρινίσουμε το παπούτσι, να φύγει η οξύδωση. Έχει φύγει σε μεγάλο βαθμό και αφού κάναμε τώρα τη διαδικασία θα το περάσουμε κάποια χέρια βαφή ακριλική άγγελους για να γίνει το τέλειο λευκό. Μόλις έχει τελειώσει και το βάψιμο, από ό,τι βλέπετε έχει επανέλθει σε μεγάλο βαθμό, οπότε μπορεί να φορεθεί άνετα ξανά για μεγάλο χρονικό διάστημα, γιατί οι βαφές αυτές είναι και ακριλικές. Γράψτε μου στα σχόλια τυχόν απορίες και αν έχετε κι εσείς τέτοια θέματα.